Γεια σας παιδάκια, είμαστε από το παιδικό σταθμό του Αγίου Ιωάννη. Τα Χριστούγεννα πλησιάζουν και θα σας διαβάσω ένα παραμύθι χριστουγεννιάτικο. Τα Ξωτικά και ο Παπουτσής. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας παπουτσής. Ήταν πολύ καλός στη δουλειά του και εργατικός, αλλά δεν έβγαζε πολλά χρήματα για να ζήσει την οικογένειά του. Δεν μπορούσε να αγοράσει δέρμα, κλωστές και ένα σωρό άλλα πράγματα για να φτιάχνει παπούτσια. «Τι θα απογίνω», σκέφτηκε ένα βράδυ. Την επόμενη μέρα άνοιξε και πάλι το μαγαζί του και ετοιμάστηκε να συνεχίσει τη δουλειά του, όταν έκπληκτος είδε πάνω στον πάγκο το πιο όμορφο ζευγάρι παπούτσια. Τα πήρε στα χέρια του και δεν πίστευε στα μάτια του. Τα παπούτσια είχαν θαυμάσια σχέδια. Ήταν ραμμένα με τις πιο λεπτές βελονιές. Τα έβαλε στη βιτρίνα του μαγαζιού και άρχισε να φτιάχνει κι άλλα ζευγάρια. Δεν πέρασε πολλή ώρα και ένας καλωτημένος κύριος άνοιξε την πόρτα του μαγαζιού και ζήτησε να τα αγοράσει και του έδωσε τόσα χρήματα όσα δεν έβγαζε σε ένα μήνα σκληρής δουλειάς. Χαρούμενος ο παπουτσής έτρεξε στην αγορά και πήρε τα πιο όμορφα υλικά για τη δουλειά του. Χρωματιστά υφάσματα, δέρματα, σόλες, τακούνια και άλλα πολλά. Γύρισε στο μαγαζί, έκοψε δέρμα, ετοίμασε τις βελόνες και τις κλωστές του και τα άφησε όπως πάντα επάνω στον πάγκο να συνεχίσει την επόμενη μέρα. Το πρωί, προς μεγάλη του έκπληξη, είδε όχι ένα, αλλά 2 ολοκαίνουργια παπούτσια, ωραιότερα από τα προηγούμενα. «Τι παράξενο», είπε. «Ποιος είναι αυτός που μπαίνει στο μαγαζί μου και κάνει τέτοια λεπτοδουλειά τόσο γρήγορα? Ποιος μπορεί να κάνει τόσο μικρές βελονιές?» Μην ξέροντας τι άλλο να κάνει ο παπουτσής, έβαλε τα παπούτσια στη βιτρίνα και βάρθηκε να δουλεύει. Την ίδια μέρα κιόλας είδε ότι μπήκαν στο μαγαζί και ζήτησαν να αγοράσουν τα παπούτσια της βιτρίνας πάρα πολλά άτομα, δίνοντάς του πολλά χρήματα. Πέρασαν πολλές νύχτες και κάθε πρωί ο παπουτσής έβλεπε στον πάγκο του τα ωραιότερα παπούτσια. Άλλες φορές έβρισκε 2, άλλες 3 και άλλες πάλι 4 ζευγάρια και όλα αγοράζονταν την ίδια μέρα. Γρήγορα η φήμη του ταξίδεψε σε ολόκληρη την πόλη. Ώσπου ένα βράδυ δεν άντεξε άλλο. Θα ανακάλυπτε ποιος τον βοηθούσε ακόμη και αν έμενε κλεισμένος στο μαγαζί του όλη τη νύχτα. Και αυτό έκανε. Μαζί με τη γυναίκα του έμειναν άγρυπνοι και περίμεναν κρυμμένοι τον παράξενο επισκέπτη. Και μόλις το ρολόι χτύπησε μεσάνυχτα, αντίκρισαν το πιο παράξενο θέαμα που είχαν δει ποτέ τους. 2 μικροσκοπικά πλασματάκια, όχι μεγαλύτερα από 1 παλάμη το καθένα, με τριμμένα παλιά ρούχα και πράσινα σκουφάκια. Στριμώχτηκαν κάτω από τα ρολά της βιτρίνας, τρύπωσαν μέσα, έβγαλαν από τα μικρά σακουλάκια τους κάτι μικροσκοπικά εργαλεία και ρίχτηκαν στη δουλειά. Ο παπουτσής νόμιζε πως έβλεπε όνειρο και αν δεν ήταν δίπλα η γυναίκα του να βλέπει και εκείνη έκπληκτη τα ξωτικά να κόβουν και να ράβουν, δεν θα το πίστευε. Τα ξωτικά δεν σταμάτησαν καθόλου και λίγο πριν ξημερώσει μάζεψαν τα εργαλεία τους και έφυγαν αφήνοντάς τα στον πάγκο 3 πανέμορφα ζευγάρια παπούτσια. Ο παπουτσής και η γυναίκα του αναρωτήθηκαν με ποιο τρόπο θα ευχαριστούσαν τα ξωτικά και επειδή πλησίαζαν Χριστούγεννα σκέφτηκαν να τους ράψουν μικροσκοπικά ρουχαλάκια, παπουτσάκια και σκουφάκια και να τους ετοιμάσουν κουλουράκια και γλυκίσματα. Ήταν παραμονή Χριστουγέννων και ο παπουτσής με τη γυναίκα του άφησαν τα δώρα τους επάνω στον πάγκο και κρύφτηκαν. Όπως κάθε βράδυ τα ξωτικά τρύπωσαν στο μαγαζί, ανέβηκαν στον πάγκο και μόλις είδαν τα ρούχα και τα γλυκίσματα άρχισαν να χοροπηδάνε και να ξεφωνίζουν από τη χαρά τους. Φόρησαν αμέσως τα καινούργια τους ρούχα, τα παπούτσια, τα σκουφάκια, έπειτα έφαγαν με όρεξη τις λιχουδιές και στο τέλος έγιναν καπνός. Τα Χριστούγεννα ήρθαν και πέρασαν
και ο παπουτσής με τη γυναίκα του τα περίμεναν κάθε βράδυ. Εκείνα όμως δεν ξαναφάνηκαν γιατί κατάλαβαν πως κάποιος τα είχε δει και τα ξωτικά δεν θέλουν να τα βλέπουν οι άνθρωποι. Ο παπουτσής είχε γίνει ήδη γνωστός σε ολόκληρη την πόλη και η οικογένειά του δεν ξαναπείνασε ποτέ. Ο ίδιος συνέχισε να φτιάχνει παπούτσια και ποτέ δεν ξέχασε τους μικροσκοπικούς του φίλους. Κάθε χρόνο, την παραμονή των Χριστουγέννων, μάζευε την οικογένειά του γύρω από το γιορτινό τραπέζι και έπιναν στην υγεία των μικρών ξωτικών που τον βοήθησαν στις δύσκολες στιγμές. Έτσι εύχομαι και για σας παιδάκια, να είστε όλοι καλά με την οικογένειά σας. Καλές γιορτές.